Αν δεν μπορείς να έχεις κάθε μήνα κάρτα στο κινητό σου, δεν μπορείς να έχεις iPhone. Μου λέει το βαφτιστήρι μου τις προάλλες για τα Χριστούγεννα θέλω δώρο iPhone. Τι λες βρε μαλακισμένο! Θα δώσω εγώ 1,5 χιλιάρικο για να βλέπεις εσύ τσόντες 4K ή για να ανεβάζεις ψαγμένες φωτογραφίες στο Instagram με τσιγάρο στο στόμα. Πας και ψαρέψεις κανένα γκομενάκι. Καταρχάς θα στο κλέψουνε. Στο έχω πει, είσαι ηλίθιο. Και ακόμα και αν δεν στο κλέψουν, θα αναγκαστώ να στο κλέψω εγώ για να βγω σωστός. Ακόμα δεν έχουν ξεκολλήσει τα αρχίδια σου από τα μπούτια σου και μου θέλεις iPhone. Οικονομικά ούτε ο Άι Βασίλης δεν μπορεί να σου πάρει iPhone. Μόνο ο Άι Σιχτήρ. Αντί να έρθει να μου πει ρε νονέ, δεν με πας σε αυτά τα στούντιο με το κόκκινο φωτάκι απ' έξω, μπας και χάσω την παρθενιά μου. Να κολλήσω και κάνα αφροδίσιο νόσημα σαν σωστός άντρας. Δηλαδή εμείς που για να κατουρίσουμε πρώτα το κλαδεύουμε. Τι πάθαμε δηλαδή. Άσε που το πράσινο αρέσει και στις γυναίκες. Για μανιτάρια δεν πάω καν σούπερ μάρκετ. Πάω στον ανδρολόγο. Και για να μην